Κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη χαρά σας υποδεχόμαστε σήμερα στο Αρχαιολογικό Μουσείο των Χανίων για την παρουσίαση ενός εμβληματικού έργου που υλοποιούν το Υπουργείο Πολιτισμού και ο Οργανισμός Διαχείρισης και Ανάπτυξης Πολιτιστικών Πόρων, το οποίο σηματοδοτεί μια νέα εποχή για την πρόσβαση και την προβολή της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Πρόκειται για το έργο «Ανάπτυξη και εφαρμογή ψηφιακών διαδραστικών υπηρεσιών και περιεχομένου για τη βελτίωση της εμπειρίας του επισκέπτη σε αρχαιολογικούς χώρους, μουσεία, μνημεία και ιστορικούς τόπους, με τη χρήση καινοτόμων τεχνολογιών και ανοιχτών συστημάτων, συνολικού προϋπολογισμού άνω των 27 εκατομμυρίων ευρώ, με χρηματοδότηση από το Ταμείο Ανάκαμψης στο πλαίσιο του Next Generation EU. Το σύνολο των ψηφιακών αυτών υπηρεσιών εντάσσεται στην ενιαία πλατφόρμα Hellenic Heritage. Όταν το 2019 ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης με τίμησε με την εμπιστοσύνη του, αναθέτοντάς μου το χαρτοφυλάκιο του πολιτισμού, αναγνωρίσαμε αμέσως ότι ο πολιτισμός μπορούσε να εκπληρώσει τον ζωτικό, κοινωνικό και αναπτυξιακό του ρόλο μόνο μέσα από μια θεμελιώδη αλλαγή στην πολιτιστική διαχείριση. Από τη λιμνάζουσα κατάσταση του παρελθόντος και τη στατικότητα να περάσει σε μια δυναμική τροχιά ανάπτυξης. Από τις πρώτες νομοθετικές πρωτοβουλίες που αναλάβαμε ήταν ο μετασχηματισμός του Ταμείου Αρχαιολογικών Πόρων και Απαλωτριώσεων 44 χρόνια μετά την ίδρυσή του σε Οργανισμό Διαχείρισης και Ανάπτυξης Πολιτιστικών Πόρων. Ο οργανισμός αναδιαρθρώθηκε στη δομή του και εξυγχρονίστηκε η λειτουργία του για να μπορέσει να αποκτήσει αναπτυξιακές δραστηριότητες και να μπορεί να παρέχει αναβαθμισμένες υπηρεσίες στους επισκέπτες των αρχαιολογικών χώρων, των μνημείων και των μουσείων, με σκοπό να αποτελέσει τον κύριο μοχλό οικονομικής ανάπτυξης, εξωστρέφειας και αυτοχρηματοδότησης του τομέα του πολιτισμού. Οι βασικές κατευθύνσεις στη λειτουργία του οργανισμού αφορούν στην εξωστρέφεια, στην ανάδειξη των τοπικών προϊόντων, στον ψηφιακό μετασχηματισμό του οργανισμού συνολικά, στη βελτίωση των παρεχομένων υπηρεσιών, στην αναβάθμιση της εμπορικής του ταυτότητας. Η αναβάθμιση των υποδομών συνολικά του ΟΔΑΠ συμπεριλήφθη στα έργα του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας Ελλάδα 2.0 με πόρους που ξεπερνούν τα 55 εκατομμύρια ευρώ. Η καθοριστική συμβολή του πολιτισμού στον εθνικό πλούτο είναι πλέον ανδιαφυσβήτητη. Όχι μόνον αυτοτελώς, αλλά και μέσα από τη συνέργεια και την αλληλεπίδρασή του με τους λοιπούς κλάδους της οικονομικής δραστηριότητας και προπάντως με τον τουρισμό, ο πολιτισμός έχει ένα καθοριστικό ρόλο. Το Υπουργείο Πολιτισμού δημιουργεί, αναπτύσσει, αναβαθμίζει και διαχειρίζεται με μακροπρόθεσμα βιώσιμο τρόπο τα τοπικά και τα εθνικά αξιοθέατα και τους πόλους έλξης που απαιτούνται για τη δημιουργία, τη διατήρηση και την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας των τουριστικών ροών. Το Υπουργείο Πολιτισμού δεν περιορίζεται στη φύλαξη και τη συντήρηση των μνημείων και των αρχαιολογικών χώρων, αλλά λειτουργεί ως ζωντανός μηχανισμός παραγωγής αξίας που προσθέτει διαρκώς νέα ποιοτικά και ιδιαίτερα στοιχεία στο τουριστικό προϊόν. Συμβάλλει καθοριστικά στη διατήρηση και αναβάθμιση της ελκυστικότητάς του, στη μακροπρόθεσμη ανάπτυξη και στη βιωσιμότητά του, ενισχύοντας την ανθεκτικότητα του τουριστικού προϊόντος έναντι άλλων ανταγωνιστικών προορισμών στις μεταβαλλόμενες ανάγκες των επισκεπτών και στις διεθνείς προκλήσεις. Ιδιαίτερη θέση μέσα στο πλαίσιο αυτό κατέχει ο πολιτιστικός τουρισμός, που αποτελεί έναν από τους ταχύτερα αναπτυσσόμενους τομείς του παγκόσμιου τουρισμού. Ο συνδυασμός της επίσκεψης σε μουσεία, σε αρχαιολογικούς χώρους, η συμμετοχή σε φεστιβάλ, σε παραδοσιακές εκδηλώσεις και σύγχρονες πολιτιστικές δράσεις δημιουργεί μια ολοκληρωμένη εμπειρία που υπερβαίνει τα όρια της απλής αναψυχής. Σε μια παγκόσμια λοιπόν οικονομία των εμπειριών, όπου η ζήτηση επικεντρώνεται όχι μόνο στις υπηρεσίες, αλλά και στη μοναδικότητα και την αυθεντικότητα, ο πολιτισμός γίνεται το κεντρικό συστατικό της διαφοροποίησης. Παρέχει εκείνα τα ιδιαίτερα στοιχεία που μετατρέπουν τον κάθε τόπο σε ένα προορισμό με ξεχωριστή ιδιαίτερη ταυτότητα, κυρίως χαρακτηριστικά και ουσιαστικά προστιθέμενη αξία. Παράλληλα,
Ο πολιτισμός συμβάλλει στη δημιουργία, την προώθηση, τη διάχυση και τη διατήρηση ενός αναγνωρίσιμου brand name, μιας επώνυμης και διαρκούς ταυτότητας που λειτουργεί ως ισχυρό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Τη λογική της οικονομίας των εμπειριών και της δημιουργίας μιας ισχυρής και διακριτής ταυτότητας υπηρετεί και το έργο που σήμερα σας παρουσιάζει ο Οργανισμός Διαχείρισης και Ανάπτυξης Πολιτιστικών Πόρων. Πρόκειται για ένα ολοκληρωμένο ψηφιακό οικοσύστημα που ενώνει για πρώτη φορά περισσότερους από 300 αρχαιολογικούς χώρους, μουσεία και μνημεία σε μια ενιαία σύγχρονη πύλη για τους επισκέπτες, το hellenicheritage.gr. Μέσα από καινοτόμες ψηφιακές υπηρεσίες, όπως το νέο ηλεκτρονικό εισιτήριο, τις ψηφιακές ξεναγήσεις για 40 χώρους και μουσεία σε 8 γλώσσες, μεταξύ των οποίων και η νοηματική, τις εφαρμογές AR και VR και με πιστοποιημένο επιστημονικά τεκμηριωμένο περιεχόμενο, δημιουργούμε μια νέα, προσβάσιμη και βιωματική πολιτιστική εμπειρία για όλους. Ιδιαίτερη μέριμνα έχει δοθεί στην προσβασιμότητα. Τα άτομα με αναπηρία και οι συνοδοί τους που δικαιούνται δωρεάν είσοδο μπορούν να επιλέξουν ειδικές υπηρεσίες κατά την κράτησή τους, όπως τη χρήση του ανελκυστήρα ή του αμαξιδίου. Η τεχνολογία εδώ υπηρετεί την ισότιμη πρόσβαση στον πολιτισμό. Το έργο που σήμερα παρουσιάζουμε δεν αφορά απλώς την ψηφιακή αναβάθμιση. Αφορά στην αξιοποίηση της τεχνολογίας για την προστασία, την ανάδειξη και τη μετάδοση της ελληνικής πολιτιστικής κληρονομιάς στις επόμενες γενιές, σε Έλληνες και ξένους επισκέπτες. Αφορά στη διασύνδεση του παρελθόντος με το μέλλον, με σεβασμό στην ιστορία μας και σχέδιο για ένα πολιτισμό ανοιχτό και προσβάσιμο. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά την ομάδα του ΟΔΑΠ και τους εξωτερικούς συνεργάτες για την αφοσίωση, το όραμα και την επαγγελματικά άρτια υλοποίηση του έργου. Τους εργαζομένους του Υπουργείου Πολιτισμού για τη συνεργασία και την καθοριστική συμβολή τους. Τους επαγγελματίες του τουρισμού και όλους εσάς που είστε σήμερα παρόντες στο Αρχαιολογικό Μουσείο Χανίων. Σας ευχαριστώ. Καλημέρα σας, καλημέρα και από μένα. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία του Αρχαιολογικού Μουσείου των Χανίων. Ονομάζομαι Χρήστος Σουζούνης, είμαι Digital Strategist και Product Designer στην εταιρεία Tool, εκ μέρους των αναδόχων, και θα σας παρουσιάσουμε σήμερα αυτό το εμβληματικό έργο του Υπουργείου Πολιτισμού και του ΟΔΑΠ, το Hellenic Heritage. Η παρουσίασή μας σήμερα είναι κάπως πυκνή, θα προσπαθήσουμε να το απλοποιήσουμε λίγο όσο μπορούμε. Έχουμε χωρίσει την παρουσίασή μας σε τέσσερις βασικές μεγάλες ενότητες. Θα ξεκινήσουμε προσπαθώντας να συστήσουμε το Hellenic Heritage. Αυτό το σήμα, το οποίο το έχουμε δει τυπωμένες στις προσκλήσεις, το βλέπουμε παντού πια γύρω μας, όλο και περισσότερο βλέπουμε στη διαδρομή μας αυτό το σήμα. Τι είναι λοιπόν αυτό το σήμα, σε τι εξυπηρετεί αυτό το σήμα και γιατί δημιουργήθηκε αυτό το σήμα? Το Hellenic Heritage, λοιπόν, αν πρέπει να το ορίσουμε, είναι η νέα ενιαία ταυτότητα που φέρνει κοντά αρχαιολογικούς χώρους, μνημεία και μουσεία σε όλη την Ελλάδα. Και πώς το κάνει αυτό? Προσφέροντας μια νέα, πιο προσωπική εμπειρία πολιτισμού. Μιλάμε για ένα νέο εμπορικό brand, το οποίο πρόκειται να διαθέσει όλες τις υπηρεσίες και τα προϊόντα του Υπουργείου Πολιτισμού κάτω από μια ενιαία ουσιαστικά υπογραφή. Τώρα, η πρώτη ερώτηση που θα μας έρθει στο μυαλό είναι γιατί χρειάστηκε αυτό το σήμα, γιατί έπρεπε να φτιάξουμε ένα καινούριο σήμα για να επιτύχουμε αυτό? Δεν μας έφταναν όλα αυτά τα σήματα που είχαμε ήδη? Είχαμε ήδη αρκετά. Δεν θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε ένα από αυτά? Ο λόγος λοιπόν που χρειάστηκε να δημιουργήσουμε ένα νέο σήμα είναι γιατί παρατηρήσαμε ότι η παρουσία όλων αυτών των σημάτων και μάλιστα αδόμητα δημιουργούσε σύγχυση στους επισκέπτες. Δεν ήξεραν πού να απευθυνθούν όταν είχαν κάποιο πρόβλημα ή ποιος θα τους παρέχει την επίσημη πληροφόρηση. Το συγκεκριμένο ζήτημα γινόταν ιδιαίτερα ορατό στο διαδίκτυο, που όλα αυτά τα είχαμε και σε μία λίστα. Πληκτρολογούσαμε το όνομα ενός αρχαιολογικού χώρου και βλέπαμε υπηρεσίες, βλέπαμε πρωτοβουλίες ιδιωτικές, δεν είναι μόνο οι υπηρεσίες οι δικές μας, είναι και πρωτοβουλίες ιδιωτικές που παρουσίαζαν τους χώρους και τους παρουσίαζαν με τρόπους που δεν ξέρουμε αν τελικά η πληροφορία που διαβάζαμε εκεί είναι η σωστή. Οπότε έρχεται ένα νέο σήμα, το Hellenic Heritage, ουσιαστικά να τακτοποιήσει, να δώσει μια σωστή ιεραρχία
σε όλα αυτά τα σήματα. Και βέβαια να βγει ένα βήμα παραπάνω για να δημιουργήσει μια νέα εικόνα, μια εικόνα που οι επισκέπτες θα αναγνωρίζουν και θα αναζητούν κάθε φορά που θα ξεκινούν το ταξίδι τους στον πολιτισμό. Τώρα, τι πρεσβεύει αυτό το σήμα? Από την αρχή δημιουργίας του, στο επίκεντρο αυτού του σήματος ήταν η εμπειρία, η πολιτιστική εμπειρία. Έτσι λοιπόν δημιουργεί μια ενιαία εμπειρία πολιτισμού παντού και αυτό είναι και το μότο μας. Αυτό θα δείτε και στην κεντρική μας ιστοσελίδα, Experience Culture Everywhere είναι στα αγγλικά και είναι ακριβώς αυτό, είναι στον πυρήνα αυτού του brand, αυτού του σήματος. Είναι ένα σήμα λοιπόν που οι επισκέπτες θα αναζητούν όταν θα θέλουν να λάβουν αξιόπιστη πληροφόρηση. Θα ξέρουν ότι αυτό που θα διαβάσουν ισχύει και ότι είναι ενημερωμένο και ότι είναι αυτό και ότι είναι επίσημο. Επίσης είναι πολύ βασικό. Είναι ένα σήμα που θα τους παρέχει έμπνευση για κάποιον που δεν ξέρει, ανακαλύπτει, έρχεται για πρώτη φορά σε επαφή με τον ελληνικό πολιτισμό. Ένα πολύ βασικό κομμάτι της διαδρομής του είναι η έμπνευση, να εμπνευστεί, να δει τι υπάρχει. Οπότε είναι αυτό το σήμα που αναλαμβάνει αυτό το ρόλο. Είναι ένα σήμα με σύγχρονη αισθητική, το δημιουργούμε σήμερα, πώς αλλιώς, και αντικατοπτρίζει βέβαια και το όραμα και του Υπουργείου Πολιτισμού και του ΟΔΑΠ, η αισθητική αυτού του σήματος. Ένα σήμα που δημιουργήθηκε με την προσβασιμότητα στον πυρήνα του, οπότε όλες οι υπηρεσίες, είτε είναι ψηφιακές, είτε είναι σε φυσικούς χώρους, φροντίζουμε να είναι προσβάσιμες και συμπεριληπτικές. Είναι το σήμα που οι επισκέπτες θα αναζητούν όταν θέλουν καθοδήγηση και βοήθεια, κάτι θα τους συμβεί, θα ξέρουν πού θα απευθυνθούν, δεν χρειάζεται να αναζητούν τον αρμόδιο, την αρμόδια υπηρεσία κλπ. Απευθύνονται εδώ και αν δεν μπορεί να τους εξυπηρετήσει, τους ανακατευθύνει αντίστοιχα. Και βέβαια είναι ένα σήμα το οποίο σέβεται και τον επισκέπτη αλλά και το μνημείο. Είναι αυτή η λεπτή ισορροπία που ψάχνουμε. Οπότε ό,τι φτιάχνουμε προσπαθούμε να το δούμε από όλες τις πλευρές. Τώρα, ακούγεται πολύ φιλόδοξο όλο αυτό, πολύ μεγάλο. Πώς θα το επιτύχουμε? Ο τρόπος που σκεφτήκαμε ότι θα το υλοποιήσουμε είναι ότι θα δημιουργήσουμε μια ενιαία υπογραφή η οποία θα ακολουθεί τον επισκέπτη σε όλη του τη διαδρομή στον ελληνικό πολιτισμό. Και αυτό μπορεί να ακούγεται αφηρημένο, το κάναμε όμως πιο συγκεκριμένο. Τα βήματα είναι συγκεκριμένα. Πριν την επίσκεψη, κατά την επίσκεψη και μετά την επίσκεψη. Και είναι εξίσου σημαντικά και τα τρία. Καμιά φορά ξεχνάμε το μετά την επίσκεψη, που είναι και αυτό σημαντικό. Τώρα, μελετήσαμε, γίναμε και εμείς επισκέπτες, είμαστε επισκέπτες, αλλά μελετήσαμε και πολλές ομάδες επισκεπτών και καταγράψαμε τις εμπειρίες και τις οραματιστήκαμε στη συνέχεια. Πώς μπορούμε να βελτιώσουμε αυτές τις εμπειρίες? Μοιάζει κάπως έτσι. Πριν την επίσκεψη, λοιπόν, το ταξίδι μας σήμερα ξεκινάει από τη μηχανή αναζήτησης. Το πρώτο πράγμα που κάνουν οι περισσότεροι είναι να χτυπήσουν ένα χώρο, ένα μουσείο και να αναζητήσουν πληροφορίες. Εκεί, λοιπόν, είναι το σημείο στο οποίο θα γνωρίσουν για πρώτη φορά αυτή τη νέα ταυτότητα. Θα φροντίσουμε αυτή η νέα ταυτότητα να είναι το πρώτο αποτέλεσμα και να καταλαβαίνει κάποιος πριν καν μπει στο κεντρικό ιστότοπο ότι αυτός είναι ο επίσημος φορέας. Αυτός είναι υπεύθυνος για την σωστή και αξιόπιστη πληροφόρησή του. Άρα αναζήτηση. Ο επόμενος στόχος είναι η έμπνευση. Να είναι ένας χώρος, να δημιουργήσουμε μια κεντρική ιστοσελίδα για κάθε αρχαιολογικό χώρο και μουσείο, που εκεί θα περιγράψουμε το χώρο μέσα από τη ματιά του επισκέπτη, με πολυμεσικό περιεχόμενο, με σωστή πληροφόρηση και βέβαια θα του παρέχουμε και την πρόσβαση ουσιαστικά στο χώρο μέσω του νέου προγράμματος εισιτηρίων, μέσω της νέας πλατφόρμας εισιτηρίων. Άρα προετοιμάζουμε συνολικά τον επισκέπτη για την επίσκεψή του. Όταν θα βρεθεί τελικά στο χώρο, θέλει να δει κάτι το οποίο θα αναγνωρίσει. Οπότε το σήμα θα είναι ορατό παντού. Από τη στιγμή που θα εισέλθει κατά την άφηξή του μέσα στο χώρο, τη στιγμή που θα ξεκινήσει την περιήγησή του, θα έχει έναν οδηγό ο οποίος μπορεί να του πει από πού μπορεί να ξεκινήσει, πώς μπορεί να συνεχίσει, πού βρίσκεται κάτι που αναζητά μέσα στο χώρο. Και βέβαια όταν θα θελήσει να χαλαρώσει, να επισκεφθεί ένα καφέ, να επισκεφθεί το shop, τα αντικείμενα που θα κρατήσει στα χέρια του, όλα θα έχουν μια κοινή υπογραφή. Την υπογραφή του Hellenic Heritage. Και μετά την επίσκεψη βέβαια, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, όταν πια έχει μπει μέσα μας η εμπειρία, ουσιαστικά έχουμε συνδεθεί πια, το σήμα αυτό θα είναι διαθέσιμο για να μας πάει ένα βήμα παρακάτω. Να εμβαθύνουμε περισσότερο, εάν το θελήσουμε, ή να μοιραστούμε την εμπειρία μας με άλλους ανθρώπους. Αυτό το σήμα λοιπόν θα είναι παρόν και σε αυτή τη διαδικασία. Σήμερα πώς βελτιώνουμε όλα αυτά τα στάδια? Και ο τρόπος που το κάνουμε αυτό είναι δημιουργώντας
ένα ολοκληρωμένο ψηφιακό οικοσύστημα. Είναι 2025, οπότε οι λύσεις που φτιάχνουμε είναι πρωτίστως ψηφιακές. Αυτή λοιπόν είναι η δεύτερη μεγάλη ενότητα. Κέντρο αυτού του ψηφιακού οικοσυστήματος είναι το νέο hh.gr. Είναι ο κεντρικός ιστότοπος, ο οποίος είναι ήδη στον αέρα. Μπορείτε να πληκτρολογήσετε αυτά τα δύο γράμματα και να εισέλθετε μέσα στον ιστότοπο. Και με βάση αυτόν δημιουργούμε γύρω του όλες τις νέες υπηρεσίες. Άρα, ένα σημείο εισόδου, το hh.gr, και αυτός ακριβώς είναι και ο ορισμός του. Αποτελεί το ψηφιακό σημείο εισόδου κάθε επισκέπτη στον ελληνικό πολιτισμό. Αν μπορούσαμε να τοποθετήσουμε μία πόρτα στο ίντερνετ, για τον ελληνικό πολιτισμό θα ήταν αυτό εδώ το site. Μοιάζει κάπως έτσι. Είπαμε ότι είναι διαθέσιμο από το Σεπτέμβριο. Βρισκόμαστε σε πιλωτική φάση λειτουργίας, οπότε προσθέτουμε περιεχόμενο, διορθώνουμε περιεχόμενο. Είναι βασικό κομμάτι της μεθοδολογίας μας να δημιουργήσουμε το εργαλείο μαζί με το κοινό του. Εδώ βλέπουμε την κεντρική σελίδα, πώς μοιάζει. Ουσιαστικά μας εισάγει σε όλο τον κόσμο του Hellenic Heritage. Απευθύνεται κυρίως στον επισκέπτη, είτε είναι μεμονωμένος επισκέπτης, είτε είναι οικογένεια, είτε είναι ομάδες, σχολείο, αλλά επίσης αποτελεί ο ίδιος ο ιστότοπος και το περιεχόμενό του και ένα πολύ σημαντικό εργαλείο για τους επαγγελματίες του τουρισμού, για τα τουριστικά γραφεία και τους ξεναγούς. Το ίδιο το εργαλείο και με τρόπους που θα δούμε στη συνέχεια της παρουσίασης, τι κάνουμε για αυτές ειδικά τις ομάδες κοινού. Άρα στο επίκεντρο είναι ο επισκέπτης. Τι περιλαμβάνει αυτός ο ιστότοπος? Παρέχει τον επίσημο οδηγό επίσκεψης, αυτός είναι ο βασικός του στόχος, για 300, για περισσότερους από 300 αρχαιολογικούς μουσεία και μνημεία. Παρουσιάζει κάθε χώρο, ο κάθε χώρος αποκτά τη δική του κεντρική σελίδα, τη δική του παρουσία μέσα στο hh.gr και παρουσιάζεται από την οπτική του επισκέπτη. Με απλό τρόπο, με κατανοητό τρόπο, πολύ βασικό ζητούμενο για το κοινό στο οποίο απευθυνόμαστε, και παρέχει πρακτικές πληροφορίες όπως είναι το ωράριο, τα εισιτήρια, η προσβασιμότητα και η τοποθεσία. Ό,τι δηλαδή αναζητήσει ένας επισκέπτης μέσα από μία σελίδα. Και αξιόπιστη πληροφόρηση και πάντα ενημερωμένη. Οπότε ξέρετε ότι θα αφηγήσεις. Με κατηγορίες όπως πολιτιστικές διαδρομές, όλη αυτή η φανταστική δουλειά που έχει γίνει στο Υπουργείο Πολιτισμού έρχεται ουσιαστικά και αποκτά τη φυσική του θέση μέσα στο νέο hh.gr, και άλλες θεματικές, σύγχρονες θεματικές, πώς παντρεύουμε το σύγχρονο πολιτισμό με την πολιτιστική μας κληρονομιά. Όλα αυτά θα τα συναντήσουμε σταδιακά στη νέα ενότητα ιστορίες του hh.gr. Βέβαια, το hh.gr είναι ο τόπος που θα έρθει να ενώσει όλες τις ψηφιακές υπηρεσίες. Είπαμε ότι γύρω από αυτό χτίζουμε όλες αυτές, όπως είναι τα εισιτήρια, οι εμπειρίες, τα experiences, θα τα αναλύσουμε όλα στη συνέχεια, το νέο e-shop, και βέβαια αυτός είναι ο χώρος που στο μέλλον θα αναπτύξουμε και ακόμη περισσότερες υπηρεσίες. Είπαμε επίσης ότι παρέχουμε καθοδήγηση, οπότε έχουμε και ένα ενιαίο support center, οπότε όταν κάποιος θελήσει είτε πριν, είτε κατά τη διάρκεια, είτε και μετά την επίσκεψή του βοήθεια για κάτι, για οτιδήποτε, μπορεί να βρει μία κεντρική σελίδα όπου μπορεί είτε να επικοινωνήσει απευθείας μαζί μας, είτε να πάρει απαντήσεις στις ερωτήσεις του. Δεν χρειάζεται καν να επικοινωνήσει μαζί μας. Θα έχουμε φροντίσει να λύσουμε αυτά που ξέρουμε ότι οι επισκέπτες χρειάζεται να γνωρίζουν. Είπαμε προσβασιμότητα στον πυρήνα, σχεδιάζουμε πάντα προσβάσιμα και συμπεριληπτικά. Αυτή είναι η καρδιά του HH και όλων των ψηφιακών υπηρεσιών που θα δούμε στη συνέχεια. Θα δούμε ένα checklist τώρα, ισχύει για ό,τι θα δούμε σήμερα. Ό,τι φτιάχνουμε είναι διαθέσιμο σε κάθε μέσο και συσκευή. Είναι συμβατό με εργαλεία φωνητικής ανάγνωσης. Οι άνθρωποι, τα άτομα τα οποία χρειάζονται φωνητική ανάγνωση έχουν ήδη τα εργαλεία. Αυτό που εμείς χρειάζεται να κάνουμε είναι να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας στην πραγματικότητα, να φτιάξουμε σωστά τις σελίδες, τον κώδικα και το περιεχόμενο, έτσι ώστε τα εργαλεία τους να μπορούν να κάνουν ανάγνωση του περιεχομένου. Και με αυτή την ευαισθησία προσεγγίζουμε και το περιεχόμενο. Οπότε δεν φορτώνουμε το περιβάλλον μας με περιττά εργαλεία που μάλλον δυσκολεύουν τη ζωή των ανθρώπων, αλλά φτιάχνουμε σωστά τον πυρήνα, αντιμετωπίζουμε το πρόβλημα στον πυρήνα του. Η ιστοσελίδα και όλα τα προϊόντα συμμορφώνονται με διεθνή πρότυπα προσβασιμότητας και δημιουργούμε τελικά ένα περιβάλλον το οποίο ευνοεί τη συγκέντρωση. Ιεραρχούμε σωστά την πληροφορία, δημιουργούμε απλά και κατανοητά μενού,
αποφεύγουμε κινούμενο περιεχόμενο όπως αυτό που βλέπουμε να κινείται εκεί και γιατί στην πραγματικότητα δεν χρειαζόμαστε εφέ εντυπωσιασμού για να εντυπωσιάσουμε. Αυτό λοιπόν ήταν το νέο hh.gr, το κέντρο του ψηφιακού οικοσυστήματος, πάνω στο οποίο σχεδιάζουμε και υλοποιούμε καινοτόμες λύσεις και νέα πολιτιστικά προϊόντα. Και αυτή είναι η τρίτη ενότητα της παρουσίασής μας, να δούμε τις νέες υπηρεσίες ουσιαστικά που ξεκινούν να παρέχονται, θα ξεκινήσουν να παρέχονται σταδιακά, με πρώτη το νέο Hellenic Heritage Tickets, αυτό το εμβληματικό έργο του ψηφιακού εισιτηρίου. Τι είναι λοιπόν? Είναι η επίσημη πλατφόρμα έκδοσης εισιτηρίων για όλους τους αρχαιολογικούς χώρους. Αυτή τη στιγμή ξεκινάμε με τους πρώτους 108, τα μουσεία και πολιτιστικές εμπειρίες σε όλη την Ελλάδα. Άρα ενιαία πλατφόρμα. Η επίσημη πλατφόρμα. Δεν χρειάζεται να αναζητήσουμε πια τίποτε άλλο. Να γνωρίζουμε μόνο αυτό. Δημιουργούμε ένα εργαλείο το οποίο προσφέρει έξυπνους τρόπους έβρεσης χώρων και εμπειριών με φίλτρα, προτάσεις, θεματικές και τοποθεσία. Είτε βρίσκομαι σε ένα τόπο, μπορώ με ένα κλικ να δω τι υπάρχει γύρω μου, είτε προγραμματίζω το ταξίδι μου, δίνουμε έξυπνα εργαλεία έτσι ώστε να εντοπίσουμε χώρους, μουσεία και εμπειρίες και να προγραμματίσουμε λίγο καλύτερα το ταξίδι μας. Έχουμε γρήγορη κράτηση, απλοποιούμε τη διαδικασία της κράτησης και προσφέρουμε μια ομαλή εμπειρία που ολοκληρώνεται σε 3 μόλις βήματα. Επιλέγουμε το προϊόν, επιλέγουμε την ημερομηνία, πότε θέλουμε να επισκεφθούμε το χώρο, την ποσότητα των εισιτηρίων και πληρώνουμε. Είναι τόσο απλό. Και όσο το περιγράφω, εισιτήριο εκεί, 2-3 πόσα έχουμε εκδώσει. Έχουμε μετρήσει πολύ γρήγορη έκδοση εισιτηρίων. Το εισιτήριο, να πούμε ότι προσφέρει καθοδήγηση, το σύστημα είναι μέσα σε κάθε του βήμα, έχουμε υποστήριξη με σαφείς πληροφορίες και βοηθητικά μηνύματα, χρήσιμες υπενθυμίσεις, οπότε ουσιαστικά τι κάνουμε? Προετοιμάζουμε τον επισκέπτη για την εμπειρία του. Ουσιαστικά τον ενημερώνουμε για τα δικαιώματά του, τι μπορεί να κάνει αν αλλάξουν τα πλάνα του, αν μπορεί να ακυρώσει το εισιτήριό του ή μέχρι πότε μπορεί να το αλλάξει, ποια είναι η τελευταία είσοδο στο χώρο, τι πρέπει να έχει οπωσδήποτε μαζί του, αν είναι δικαιούχος μειωμένης ή ελεύθερης πρόσβασης, τι δικαιολογητικά πρέπει να έχει μαζί του, έτσι ώστε να μην δημιουργούνται ουρές κατά την είσοδο, και τι δεν πρέπει να έχει μαζί του. Σε τι δεν μπορούμε να τον βοηθήσουμε. Και βέβαια μέσα από αυτό το νέο σύστημα αποκαλύπτουμε και δυνατότητες που πολλοί δεν ήξεραν. Όπως για παράδειγμα ότι σε πολλούς χώρους και μουσεία για συγκεκριμένες ημέρες μπορούν να φέρουν τα ζώα συντροφιάς. Οπότε έρχεται αυτό το σύστημα να αποκαλύψει όλες αυτές τις πληροφορίες και να δώσει όλες τις δυνατότητες στους επισκέπτες. Άρα τι έχουμε? Έχουμε πιο προετοιμασμένους επισκέπτες. Το εισιτήριο είναι ψηφιακό, είναι διαθέσιμο σε κάθε μέσο, είναι διαθέσιμο τη στιγμή που γίνεται η έκδοση. Μπορούμε να το προσθέσουμε στο ψηφιακό μας πορτοφόλι, στο Apple και στο Google Wallet, αλλά μπορούμε επίσης να το επιδείξουμε και με όποιον άλλο τρόπο επιθυμούμε. Από το email μας ή έχουμε φτιάξει ακόμη και μια φιλική εκδοχή του εισιτηρίου για εκτύπωση στο σπίτι. Το σύστημα επίσης παρέχει τη δυνατότητα για αλλαγές και ακυρώσεις online, self-service στην πραγματικότητα, διαχείριση κράτησης. Έχουμε τη δυνατότητα για όσους δεν έχουμε την εξοικείωση με το ίντερνετ να καλέσουμε και να ζητήσουμε τις αλλαγές που χρειαζόμαστε, αλλά όσοι μπορούμε σε πολύ λίγα λεπτά να αλλάξουμε την επίσκεψή μας, να την προσαρμόσουμε στα μέτρα μας. Οπότε έχουμε self-service διαχείριση. Και βέβαια, οι υπηρεσίες βοήθειας που αναφέρθηκαν και προηγουμένως, μιλάμε για ένα σύστημα προκράτησης υπηρεσιών βοήθειας. Να εξειδικεύσουμε, οι υπηρεσίες βοήθειας είναι ο ανελκυστήρας της Ακρόπολης και τα μηχανοκίνητα αμαξίδια, αλλά δημιουργούμε ένα σύστημα το οποίο είναι ανοιχτό και στο οποίο μπορούν να προσθεθούν ακόμη περισσότερες υπηρεσίες βοήθειας για ακόμη περισσότερους χώρους. Ξεκινάμε με τον ανελκυστήρα της Ακρόπολης και με τα μηχανοκίνητα αμαξίδια. Το σύστημα λοιπόν αυτό εξασφαλίζει άμεση εξυπηρέτηση και προσβασιμότητα για κάθε επισκέπτη. Είναι ενσωματωμένο στη διαδικασία κράτησης του εισιτηρίου, επομένως όποιος το χρειάζεται, τη στιγμή που εκδίδει το εισιτήριό του, μπορεί να πατήσει ένα κουμπί και να κάνει κράτηση της θέσης του, ανάλογα βέβαια και με τη διαθεσιμότητα. Επίσης, είναι διαθέσιμο και μετά την έκδοση του εισιτηρίου. Σε περίπτωση που κάτι συμβεί,
Σπάμε το πόδι μας, χτύπα ξύλο, έχουμε τη δυνατότητα, δεν χρειάζεται να αλλάξουμε το εισιτήριο, μπορούμε απλά να μπούμε στη σελίδα διαχείρισης κράτησης που είδαμε προηγουμένως και να προσθέσουμε υπηρεσία βοήθειας ανάλογα με τη διαθεσιμότητα. Και αν δεν είναι διαθέσιμο για τη ζώνη που το επιλέξαμε, ανάλογα με τους όρους βέβαια που ισχύουν για το εισιτήριο, μπορούμε να αλλάξουμε το ίδιο το εισιτήριο. Χωρίς να χρειάζεται να ακυρώνουμε, να επιστρέφουμε χρήματα, τίποτα. Όλα αυτά γίνονται με μερικά κλικς ή με τηλέφωνο, για όποιον μπορεί. Το σύστημα αυτό είναι ανοιχτό και μπορεί να χρησιμοποιηθεί από όλα τα άτομα που το χρειάζονται, όπως άτομα με αναπηρία, κινητικές ή άλλες δυσκολίες. Να δώσουμε και μερικά παραδείγματα. Άτομα με τυφλότητα, άτομα με μόνιμη απώλεια άκρων, άτομα προσωρινά τραυματισμένα, άτομα μεγαλύτερης ηλικίας που επίσης χρειάζονται υπηρεσίες βοήθειας, νέοι γονείς με βρέφη. Όλοι όσοι το χρειάζονται και μόνο αυτοί μπορούν να χρησιμοποιήσουν τις νέες υπηρεσίες βοήθειας, οι οποίες είναι ενσωματωμένες στο σύστημα εισιτηρίων. Τώρα, μία ερώτηση που μας έρχεται στο μυαλό, που μας ταλαιπώρησε και εμάς, είναι γιατί ξεχωρίζει αυτό το σύστημα, τι το διαφορετικό κάνει σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα συστήματα, το προηγούμενο ή άλλα συστήματα ανταγωνιστών εμπειρίας, όχι πραγματικών ανταγωνιστών. Η πρώτη απάντηση που μας ήρθε στο μυαλό είναι ότι εκδίδει εισιτήρια εύκολα. Και είναι ένας ισχυρισμός εξαιρετικά απλός, αλλά καθόλου δεδομένος. Δεν είναι καθόλου δεδομένο ότι θα εκδώσω τα εισιτήριά μου εύκολα. Και γιατί βάλαμε αυτό σαν ένα πρώτο στόχο? Γιατί τελικά το εισιτήριο είναι ένα μέσο. Δεν είναι ο αυτός σκοπός. Αυτό που θέλουμε τελικά είναι όλοι να ζήσουμε τη φυσική εμπειρία. Να μεταβούμε στο χώρο, στο μουσείο, στο χώρο και να ζήσουμε εκεί την εμπειρία. Όλο το υπόλοιπο είναι μια διαδικασία η οποία πρέπει να είναι απλή και απροβλημάτιστη. Οπότε αυτό ακριβώς κάνουμε. Όμως δεν μείναμε μόνο εκεί. Πήγαμε και ένα βήμα παρακάτω και ο πραγματικός λόγος που ξεχωρίζει αυτό το σύστημα είναι γιατί προετοιμάζει τους επισκέπτες για τη φυσική τους εμπειρία. Με όλα αυτά που είδαμε προηγουμένως, με το σύστημα προκράτησης, με την καθοδήγηση, με τις πληροφορίες που λαμβάνουμε σε κάθε βήμα εκεί που πρέπει, τελικά καταφέρνουμε να έχουμε πιο έτοιμους επισκέπτες, πιο συνειδητούς επισκέπτες. Και αυτό είναι ένα κέρδος για όλους μας. Φυσικά αυτή είναι η μία όψη του νομίσματος, να έχουμε πιο έτοιμους επισκέπτες, αλλά η άλλη όψη είναι εμείς είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε τους επισκέπτες. Για το λόγο αυτό λοιπόν η προσέγγιση μας είναι ολιστική. Από την αρχή διακρίναμε ότι για να μπορέσουμε να βελτιώσουμε την εμπειρία των επισκεπτών σε χώρους και μουσεία, πρέπει να βελτιώσουμε και την καθημερινότητα των ανθρώπων στους χώρους και στα μουσεία. Έτσι μόνο μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα τέλειο κύκλο και τελικά να βελτιώσουμε την εμπειρία όλων. Και για το σκοπό αυτό έχουμε δημιουργήσει και για τους ανθρώπους που εργάζονται στους χώρους και στα μουσεία ένα ολοκληρωμένο σύστημα διαχείρισης χώρων, το οποίο είναι απλό, είναι σύγχρονο και είναι ανθρώπινο. Μιλάει απλά. Δεν μιλάμε για σύνθετα συστήματα. Θα έχουμε την ευκαιρία στη μία που έχουμε την επόμενη δράση μας να δούμε αναλυτικότερα αυτό εδώ το σύστημα. Αυτή τη στιγμή κρατάμε μόνο την πληροφορία ότι έχουμε ένα ολοκένουργιο οικοσύστημα ουσιαστικά εργαλείων διαχείρισης. Τώρα, έχουμε δημιουργήσει την πλατφόρμα. Έχουμε το HH που είναι το σημείο εισόδου. Έχουμε τη νέα πλατφόρμα εισιτηρίων. Έχουμε μια φανταστική ευκαιρία να δημιουργήσουμε νέα πολιτιστικά προϊόντα, πραγματικά καινοτόμα. Να δούμε μερικά από αυτά, τα 4 πρώτα. Το πρώτο προϊόν είναι το νέο Hellenic Heritage Pass. Τι είναι το νέο Hellenic Heritage Pass? Είναι ένα καινοτόμο και δυναμικό προϊόν που προσφέρει ολοκληρωμένες προτάσεις επίσκεψης. Και τα χαρακτηριστικά του είναι 3. Η ευκολία, η ευελιξία και η εξερεύνηση. Για να τα δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα. Μιλάμε για ένα προϊόν το οποίο παρέχει πρόσβαση σε πολλαπλούς χώρους με μία μόνο αγορά. Κάτι σαν το παλιό ενιαίο εισιτήριο. Πήραμε όλα τα καλά στοιχεία του ενιαίου εισιτηρίου και χτίσαμε πάνω σε αυτά. Προσθέσαμε ευελιξία, που είναι ο δεύτερος πυλώνας μας. Μιλάμε για ένα προϊόν το οποίο προσαρμόζεται στις ανάγκες του επισκέπτη. Μιλάμε για διαφορετικές εκδοχές. Κάποιος ο οποίος γνωρίζει το χρόνο που θα παραμείνει σε ένα τόπο, οπότε μπορεί αντίστοιχα να προγραμματίζει, αλλά και για κάποιον που δεν γνωρίζει, οπότε θέλει ένα λίγο πιο ανοιχτό και ευέλικτο προϊόν. Και βέβαια μιλάμε για ένα προϊόν το οποίο δεν είναι μόνο τοπικό, αποτελεί μια πραγματική
πρόταση επίσκεψης. Ενθαρρύνει την εξερεύνηση και προτείνει διαδρομές. Δεν δίνει απλά πρόσβαση σε χώρους, αλλά δίνει πραγματικές προτάσεις. Αυτή είναι και η τάση στον πολιτιστικό τουρισμό και στον τουρισμό ευρύτερα. Θα ρίξουμε μια πρώτη κλεφτή ματιά στα προϊόντα τα οποία σχεδιάζονται. Μιλάμε για 3 μεγάλες κατηγορίες ουσιαστικά πάσων. Τα τοπικά pass, τα οποία δίνουν τη δυνατότητα πρόσβασης σε χώρους και μουσεία σε ένα συγκεκριμένο τόπο. Τα θεματικά πάσα, τα οποία θα μπορούσαμε να τα πούμε και υπερτοπικά, είναι οι πραγματικές προτάσεις επίσκεψης. Ζωντανεύουμε για πρώτη φορά τις πολιτιστικές διαδρομές του Υπουργείου Πολιτισμού. Για πρώτη φορά οι πολιτιστικές διαδρομές γίνονται προϊόντα τα οποία μπορούμε να αγοράσουμε, να αποκτήσουμε και να ακολουθήσουμε αυτές τις διαδρομές, να ζήσουμε την εμπειρία όπως ακριβώς μας περιγράφεται. Και αυτό είναι μια μεγάλη, νομίζω ένα μεγάλο πλεονέκτημα αυτού του νέου προϊόντος. Και βέβαια έχουμε τα ομαδικά πάσα, τα οποία είναι τα ειδικά σχεδιασμένα πάσα, τα οποία απευθύνονται στους επαγγελματίες του τουρισμού, στα τουριστικά γραφεία. Παρέχουμε ειδικά πάσα, έξω από αυτά που είναι διαθέσιμα στους ιδιώτες, που απαντούν ακριβώς στις ανάγκες τους. Για παράδειγμα, έχουμε groups τα οποία είναι σε ένα τόπο 24 ώρες. Μπορεί να μην έχουμε ένα πάσο 24 ωρών ως τοπικό, αλλά μπορεί τα γραφεία να το χρειάζονται. Οπότε σχεδιάζουμε ειδικά προϊόντα τα οποία απευθύνονται ακριβώς στις ανάγκες τους, κομμένα και ραμμένα. Και θα ρίξουμε και μια κλεφτή ματιά στο μέλλον για 2 κατηγορίες προϊόντων που δεν θα διαθέσουμε τώρα, όμως εργαζόμαστε πάνω σε αυτές. Τα πάσα τα οποία είναι τοπικά και συνδυάζονται με μετακίνηση, άρα μιλάμε για ένα προϊόν που μας δίνει πρόσβαση σε χώρους μουσεία και τρόπους μετακίνησης, και τα προσωπικά πάσα. Πάσα για εμένα, πάσα για 2, πάσα για την οικογένεια, πάσα τα οποία ουσιαστικά μας δίνουν πρόσβαση σε χώρους και μουσεία για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Αυτή είναι μια κλεφτή ματιά στο μέλλον. Αυτό λοιπόν είναι το νέο Hellenic Heritage Pass. Αν πρέπει να το συνοψίσουμε, είναι ολοκληρωμένες προτάσεις επίσκεψης και παρέχει ενιαία πρόσβαση. Τα 2 στοιχεία που πρέπει να κρατήσουμε στο μυαλό μας για αυτό το νέο προϊόν. Το επόμενο προϊόν που θα δούμε είναι το Hellenic Heritage Members. Και τι είναι αυτό? Είναι ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα μελών που ενισχύει τη συμμετοχή μέσα από πολιτιστικές δράσεις, κίνητρα και ειδικά επιμελημένο περιεχόμενο. Κάθε επισκέπτης που εγγράφεται στο Hellenic Heritage Members αποκτά την ψηφιακή κάρτα πολιτισμού του, την οποία μπορεί να προσθέσει στο ψηφιακό του πορτοφόλι, Apple και Google Wallet, και βέβαια αποκτά και τον προσωπικό χώρο στο νέο hh.gr, από το οποίο μπορεί να κατεβάσει την κάρτα, την ψηφιακή του κάρτα, μπορεί να διαχειριστεί το λογαριασμό του και βέβαια μπορεί να δει τα προνόμια του. Μπορεί να δει το ιστορικό των επισκέψεών του και να αποκτήσει και τα επόμενα προνόμια του. Προτάσεις για τις επόμενες επισκέψεις του. Πώς λειτουργεί το συγκεκριμένο πρόγραμμα? Είδαμε πολλά. Είδαμε προγράμματα μουσείων, είδαμε προγράμματα πολιτιστικών ιδρυμάτων, στην Ελλάδα, στο εξωτερικό, είδαμε συνδρομές, είδαμε διαφορετικά tiers, είδαμε silver, είδαμε gold, είδαμε πολλά. Και τελικά καταλήξαμε ότι δεν μας ταιριάζει τίποτα από όλα αυτά. Τελικά καταλήξαμε ότι χρειαζόμαστε ένα πρόγραμμα μελών, το οποίο θα μας παρέχει ίση πρόσβαση στον πολιτισμό και θα την παρέχει σε όλους. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο είναι δωρεάν για όλους, όλοι μπορούν να μπουν σε αυτό. Γίνεσαι μία φορά μέλος και είσαι για πάντα μέλος. Και τελικά ο στόχος είναι να δημιουργήσουμε μία πραγματική κοινότητα γύρω από τον ελληνικό πολιτισμό. Και θα μου πείτε τώρα τι πρόγραμμα μελών είναι αυτόν που δεν έχει προνόμια, δεν έχει tiers, δεν έχει τίποτα. Πώς θα λειτουργεί αυτό? Πώς θα λειτουργήσει είναι μέσω κινήτρων. Θα δώσουμε κίνητρα και θα κινηθούμε σε 3 βασικούς άξονες. Κίνητρα για επίσκεψη, κίνητρα για ανακάλυψη και κίνητρα για συμμετοχή. Κίνητρα για επίσκεψη. Μιλάμε για δωρεάν εισιτήρια σε χώρους και μουσεία. Για χώρους που ενδεχομένως δεν έχει ανακαλύψει ο επισκέπτης και ίσως θα τον ενδιέφερε σε κάποια επόμενη επίσκεψή του. Κίνητρα όπως εκπτώσεις στα πολιτήρια, ειδικά εκπτώσεις για αγορά εκδόσεων. Απόκτηση δωρεάν e-books, η φανταστική δουλειά που γίνεται στο Υπουργείο Πολιτισμού και η οποία φτάνει σε λίγα χέρια. Για πρώτη φορά δημιουργούμε μια ενιαία πλατφόρμα που όλο αυτό το υλικό μπορεί να διοχετευτεί στο κοινό του. Έχουμε πια το εργαλείο για αυτό.
Και βέβαια κίνητρα για συμμετοχή. Καθώς το πρόγραμμα θα εξελίσσεται, μιλάμε για ειδικές δράσεις, ξεναγήσεις και προβολές. Όλα αυτά σταδιακά, καθώς θα ξεκινήσει να λειτουργεί το πρόγραμμα μελών. Αυτό λοιπόν είναι το νέο Hellenic Heritage Members. Είναι ένα πρόγραμμα μελών. Βασικό χαρακτηριστικό και κύριο εργαλείο για την πρόσβαση είναι η ψηφιακή κάρτα πολιτισμού και είναι δωρεάν για όλους. Η επόμενη υπηρεσία που θα δούμε είναι το Hellenic Heritage Experiences. Είναι μια υπηρεσία που ήδη υπάρχει εκεί έξω και αποκτά νέα ζωή στην πραγματικότητα στη νέα πλατφόρμα. Πατάει πάνω στο νέο Hellenic Heritage Tickets και τι είναι αυτό? Είναι οι προσωποποιημένες εμπειρίες απαράμιλης ποιότητας που φέρνουν τον ελληνικό πολιτισμό κοντά στον επισκέπτη. Μιλάμε για το The Acropolis Experience που παρέχει ιδιωτικές ξεναγήσεις στην Ακρόπολη πριν και μετά το ωράριο και το Plaka Experience το οποίο παρέχει ιδιωτικές ξεναγήσεις στο Μουσείο Νεότερου Ελληνικού Πολιτισμού, ένα πραγματικό διαμάντι στο κέντρο της Αθήνας. Τώρα, οι υπηρεσίες αυτές, ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά τους? Τα Hellenic Heritage Experiences παρέχουν όλα ιδιωτική ξενάγηση σε αρχαιολογικούς χώρους και μουσεία. Παρέχουν αποκλειστική πρόσβαση πέρα από το ωράριο λειτουργίας και ειδικά επιμελημένες εμπειρίες που έρχονται να συμπληρώσουν την επίσκεψη. Όπως ένα γεύμα, ένα ειδικά σχεδιασμένο αναμνηστικό και άλλα πολλά. Αυτό λοιπόν είναι το νέο Hellenic Heritage Experiences. Δύο πράγματα ουσιαστικά συγκρατούμε, ιδιωτικές ξεναγήσεις και μοναδικές εμπειρίες. Και για όσους δεν μπορούν ή δεν θέλουν να ζήσουν μια τέτοια εμπειρία, έχουμε σχεδιάσει τις ψηφιακές εμπειρίες. Το Hellenic Heritage Digital Experiences, το οποίο το παρέχουμε και δωρεάν για όλους. Τι είναι αυτό λοιπόν? Είναι ψηφιακές εφαρμογές που εμπλουτίζουν την επίσκεψη με εξατομικευμένες ξεναγήσεις, AR και εικονικές περιηγήσεις. Τρεις βασικές εφαρμογές, η οικογένεια των εφαρμογών μας, το Digital Experiences. Το Digital Guide ή αλλιώς ο ψηφιακός ξεναγός, το AR που είναι η εφαρμογή επαξημένης πραγματικότητας και το Virtual Tools που είναι η εφαρμογή εικονικής περιήγησης. Θα τις δούμε μία-μία πολύ σύντομα. Το Digital Guide είναι ο επίσημος ψηφιακός ξεναγός για 40 χώρους και μουσεία με ηχητικές ξεναγήσεις σε 8 γλώσσες και στην ελληνική νοηματική γλώσσα. Μία εφαρμογή και μπορούμε να επιλέξουμε το χώρο, να μεταβούμε σε αυτόν και να δούμε σημεία ενδιαφέροντος, είτε να τα ακούσουμε είτε να τα δούμε στην ελληνική νοηματική γλώσσα. Επιτρέπει γρήγορη έβρεση σημείων ενδιαφέροντος με χάρτη, πληκτρολόγηση ή σάρωση κωδικού. Ο χάρτης είναι ένα πολύ ενδιαφέρον χαρακτηριστικό της εφαρμογής, το οποίο εκτός από τα σημεία ενδιαφέροντος μας δίνει και χρηστικές πληροφορίες για την περιήγησή μας στο χώρο, όπως πού βρίσκεται το καφέ ενός μουσείου, πού βρίσκεται η τουαλέτα, πού βρίσκεται το shop, όλα αυτά στα χέρια μας. Καθώς μπαίνουμε μέσα, επιλέγουμε το χώρο και τα έχουμε όλα στα χέρια μας. Δεν χρειαζόμαστε τίποτα άλλο, ξέρουμε ακριβώς να περιηγηθούμε μέσα στο χώρο. Και ο τρίτος βασικός πυλώνας είναι το ψηφιακό αναμνηστικό. Έχουμε τη δυνατότητα να μεταβούμε στο shop και να αγοράσουμε μία κάρτα ποστάλ. Αν δεν το κάνουμε, και να τη στείλουμε βέβαια, αν δεν το κάνουμε ή το ξεχάσουμε, υπάρχει η ψηφιακή κάρτα ποστάλ, την οποία μπορούμε να τη δημιουργήσουμε μέσα από αυτήν την εφαρμογή, να την εξατομικεύσουμε, να διαλέξουμε το χρώμα, το πώς θα μοιάζει αυτή η κάρτα και να τη στείλουμε στους φίλους μας. Με ποιο τρόπο? Με όποιο τρόπο θέλουμε. Με τον τρόπο που χρησιμοποιούμε σήμερα. Σε ένα chat, σε ένα group chat, στέλνουμε ουσιαστικά την ψηφιακή κάρτα ποστάλ της επίσκεψής μας. Αυτή λοιπόν είναι η εφαρμογή ψηφιακού ξεναγού και θα δούμε τώρα την εφαρμογή AR. Τι είναι? Είναι η εφαρμογή επαυξημένης πραγματικότητας που ζωντανεύει 5 εμβληματικά μνημεία μέσω επιστημονικά τεκμηριωμένων αναπαραστάσεων. Μιλάμε για την αρχαία αγορά, τη Ιωτισκό, τη Δήλο, τη Ροτόντα και το Σούνιο. Ένα πραγματικό ταξίδι στο χρόνο. Μετατρέπει την επίσκεψη σε εμβυθιστική εμπειρία με ζωντανή αφήγηση, η οποία είναι διαθέσιμη είτε στο χώρο, είτε από οπουδήποτε αλλού. Και να σας πω την αλήθεια μου, η μαγική εμπειρία είναι όταν είσαι στο χώρο. Όταν είσαι στο χώρο που βλέπεις στην πραγματικότητα το μνημείο να ζωντανεύει μπροστά σου στις πραγματικές του διαστάσεις. Είναι μια μοναδική εμπειρία. Και τέλος, η εφαρμογή Virtual Tours είναι η εφαρμογή
εικονικής πραγματικότητας που επιτρέπει στους επισκέπτες να εξερευνήσουν χώρους εξ αποστάσεως, από όπου και αν βρίσκονται. Αν δεν μπορώ να βρεθώ στο χώρο, έχω τη δυνατότητα να μπω σε αυτή την εφαρμογή και να περιηγηθώ μέσα στο χώρο. Ξεκινάμε από την Ολυμπία και ο στόχος είναι στο μέλλον να προσθεθούν ακόμη περισσότερες εικονικές περιηγήσεις και μιλάμε για ένα εργαλείο το οποίο είναι ένα πραγματικό εργαλείο μάθησης, το οποίο περιλαμβάνει, είναι μάλλον ένα διαδραστικό περιβάλλον με πλούσιο 360 και πολυμεσικό περιεχόμενο. Αυτές λοιπόν είναι οι εφαρμογές. Και αυτές είναι οι νέες καινοτόμες λύσεις και τα πολιτιστικά προϊόντα τα οποία σήμερα ουσιαστικά ξεκινάμε να διαθέτουμε. Ο τελευταίος πυλώνας είναι μια ενότητα η οποία είναι αφιερωμένη στους συνεργάτες του ΟΔΑΠ, στους συνεργάτες του Hellenic Heritage, που το Hellenic Heritage έρχεται ουσιαστικά να επενδύσει στους συνεργάτες και σε νέες στρατηγικές συνεργασίες. Και πώς το κάνει αυτό? Δημιουργεί ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα, το νέο πρόγραμμα Business Partners, το οποίο μάλιστα για να το γιορτάσουμε του έχουμε δώσει και ειδική ταυτότητα, ειδική λογοτύπηση, ειδικό χρώμα, ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα το οποίο φέρνει κοντά επιχειρήσεις και φορείς του τουρισμού και του πολιτισμού. 4 οι βασικοί άξονες. Ο πρώτος είναι το δίκτυο συνεργατών. Αναπτύσσει δίκτυο στρατηγικών συνεργατών. Για πρώτη φορά, τουριστικές επιχειρήσεις, ξαναγεί, πολιτιστικά ιδρύματα και φορείς δίνουν όλοι μαζί τα χέρια για να σχεδιάσουν μαζί το μέλλον του πολιτιστικού τουρισμού. Μέσω του προγράμματος αυτού θα διατεθούν ειδικά σχεδιασμένα προϊόντα και υπηρεσίες, όπως τα ομαδικά πάσα που είπαμε προηγουμένως, τα οποία θα είναι διαθέσιμα μόνο στα τουριστικά γραφεία, και βέβαια η υπηρεσία The Eternity Experience, το οποίο επιτρέπει τη διάθεση χώρων για διοργάνωση γαστρονομικών εκδηλώσεων. Και θα έχουμε μια μικρή κυριολεκτικά γεύση λίγο αργότερα στο καφέ του μουσείου. Το πρόγραμμα αυτό παρέχει ομάδα υποστήριξης για τα καθημερινά ζητήματα των γραφείων. Ελπίζουμε να μην έχουμε, ελπίζουμε να τα οργανώσουμε όλα σωστά, αλλά αν έχουμε, υπάρχει μια ομάδα υποστήριξης πια, ο άνθρωπος των γραφείων που θα μπορεί να απαντάει σε όλα τα ζητήματα και να λύνει όλα τα ζητήματα. Και βέβαια μιλάμε για ένα ψηφιακό έργο, άρα δεν θα μπορούσαμε να μην αναπτύξουμε και τα κατάλληλα ψηφιακά εργαλεία. Και έχουμε μια ολοκαίνουργια πλατφόρμα συνεργατών που έρχεται να αντικαταστήσει την παλιά με προηγμένα εργαλεία καθημερινής διαχείρισης, αποκλειστικό e-shop για τους συνεργάτες και περισσότερα γι' αυτό θα δούμε, έχουμε μια δράση στη μία, οπότε όσοι ενδιαφέρονται μπορούν εδώ στο αμφιθέατρο να παρακολουθήσουν περισσότερο για αυτά τα εργαλεία. Θα κάνουμε ένα live demo. Αυτό λοιπόν είναι το ολοκληρωμένο ψηφιακό οικοσύστημα. Από τους πλανήτες και τις φούσκες φτάνουμε πια να το δούμε πώς αναπτύσσεται στον πραγματικό κόσμο. Στο κέντρο του βρίσκεται το νέο hh.gr. Είναι η ψηφιακή πύλη. Γύρω από αυτό χτίζουμε τις υπηρεσίες, νέα πλατφόρμα εισιτηρίων, την πλατφόρμα Experiences και την πλατφόρμα Business Partners, το Business Portal που θα δούμε αργότερα, και βέβαια τις ψηφιακές εφαρμογές. Μιλάμε για την ψηφιακή κάρτα πολιτισμού, την εφαρμογή ηχητικής του ψηφιακού ξεναγού, επαυξημένης πραγματικότητας και εικονικής περιήγησης. Και τώρα θα μας ρωτήσετε, δεν θα είναι διαθέσιμα όλα αυτά τα καλούδια. Να πούμε καταρχάς ότι το hh.gr έχει ξεκινήσει ήδη να λειτουργεί από το Σεπτέμβριο που μας πέρασε. Είναι σε πιλωτική φάση λειτουργίας, όπως είπαμε, οπότε έχουμε κάποιο περιεχόμενο, προσθέτουμε περισσότερο περιεχόμενο, διορθώνουμε, πολύ βασικό κομμάτι της διαδικασίας μας, να διορθώσουμε ό,τι δεν είναι σωστό, οπότε να καταλήξουμε με ένα εργαλείο το οποίο θα είναι σωστό, διαχρονικά σωστό. Η επόμενη στάση μας είναι τον Ιανουάριο, όπου σταδιακά θα διατεθούν οι εφαρμογές Digital Experiences, ψηφιακός ξεναγός, AR και Virtual Tours. Ήδη κάποιες εφαρμογές είναι στο Store, άλλες παίρνουν λίγο περισσότερο χρόνο. Ο στόχος μας είναι μέχρι τον Ιανουάριο να τις έχουμε διαθέσει όλες. Ενώ λίγο αργότερα, το Μάρτιο, θα έχουμε την έναρξη λειτουργίας της νέας πλατφόρμας εισιτηρίων. Θα γίνεται η εγκατάσταση στους χώρους, αλλά online θα το δούμε πια το Μάρτιο και τον ίδιο μήνα θα ξεκινήσει και το νέο εργατών Business Partners.
Ένα μήνα μετά θα ξεκινήσει και σταδιακά, θα αρχίσει να διαθέτει, θα αρχίσει να δείχνει τη δυναμική του το πρόγραμμα μελών Hellenic Heritage Members. Ενώ το φθινόπωρο του 2026 θα έχουμε και τα πρώτα Hellenic Heritage Passes. Τα πάσα, τα τοπικά και τα πάσα, τα ομαδικά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ που κάνατε τον κόπο να δεχτείτε να ερωτήσω. Το πρόγραμμα όλο αυτό είναι εξαιρετικό. Φυσικά αφορά και στα 5 μουσεία τα οποία είναι αυτοδιοικούμενα. Είναι η πρώτη ερώτηση. Εκπροσωπώ το Αρχαιολογικό Μουσείο Ηρακλείου. Και το... Θα σας απαντήσει η κυρία Μαραγκάκη. Θέλω από ποιον θέλετε. Και δεύτερη ερώτηση, το ηλεκτρονικό πολιτήριο, γιατί θέλουμε να φτιάξουμε ηλεκτρονικό πολιτήριο. Περιλαμβάνεται μια πλατφόρμα στην οποία μπορούμε εμείς να μπούμε και να τη χρησιμοποιήσουμε. Αυτές είναι οι δύο ερωτήσεις. Ευχαριστώ. Και αν δεν μου απαντήσετε καλά, δεν θα φύγω από εδώ. Λοιπόν, καλά θα σας απαντήσουμε. Ναι. Η πρώτη σας ερώτηση είναι πάρα πολύ εύκολη. Ο πολιτισμός μας είναι ενιαίος. Οπότε εννοείται ότι έχουμε προβλέψει και τα 5 νήπη ΔΔ. Νομίζω είναι ξεκάθαρο. Το δεύτερο ερώτημα είναι κάτι που ούτως ή άλλως σχεδιάζουμε και έχουμε υπόψη μας. Θέλουμε και ένα marketplace για πολιτεία. Φαντάζομαι σε αυτό αναφέρεστε, έτσι? Ναι. Γιατί η marketplace για εισιτήρια, όπως βλέπετε, αναπτύσσεται, ολοκληρώνεται. Είναι στο μυαλό μας, στις σκέψεις μας, να φτιάξουμε και ένα marketplace για τα πολιτεία.